Έλα σου πω. Τι θες? Ξέρεις τι είναι άστρα? Πλανήτες είναι, τι είναι? Πλανήτες είναι, τι είναι? Σου πω εγώ τι. Θεός είπε, είναι η νύχτα. Κακόμοιροι άνθρωποι ξαπλώσουν, ξεκουραστούνε, κλείσουν μάτια. Διώχνει, παίρνει μαύρη κόλλα χαρτί, πουλώνει ουρανό. Πατάει από κάτω. Όχι καλό λέει. Πίσα σκοτάδι. Παίρνει καρφίτσα. Τσούκου τρυπάει εδώ, τσούκου εκεί. Χιλιάδες τρυπάει. Ήλιος φεγγίζει από μέσα. Άστρα βγαίνουνε. Άνθρωπος βλέπει, χαίρεται. Θεός απάνω λέει. Τσαπλώνει. Ξεκουράζεται. Μέσα μυαλό του. Άστρα. Όνειρα καλά γίνονται. Κατάλαβες Γιάννη? Αυτό είναι άστρα. Πατέρα σου άκου. Πήγαινε τώρα.